Sit together on the sofa with the music way down low. Waited so long for this moment. It's hard to think it's really so. The door is locked, there's no one home. They've all gone out, we're all alone. Susanna, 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 I'm crazy loving you. Whoa, oh, oh, oh. I put my arm around her shoulder, run my fingers through her hair. It's a dream, I can't believe it. It took so long, it's only fair. And then the phone begins to ring, and the stranger's voice on the other end of the line says, oh, wrong number, sorry to waste your time. And I think to myself, why now? Why me? Why? Susanna, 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 I'm crazy loving you. Καλό μεσημέρι, 1:05 πρώτα λεπτά, ακούτε πάντα Βήμα FM και είναι η καινούργια μας εκπομπή, σχετικά καινούργια, την έχετε ξανακούσει δηλαδή. Αλλά είναι τώρα καλοκαιρινή δηλαδή και ελπίζουμε να συνεχιστεί. Είναι Ελλάδα-Ευρώπη σε 60 λεπτά. Εναλλασσόμαστε στα μικρόφωνα. Ακούσατε σε προηγούμενη εκπομπή τον Παπή Παναγιώτου. Αυτή την Κυριακή, αυτή την Παρασκευή, για την ερχόμενη Παρασκευή θα είμαστε μαζί. Είμαι η Δώρα Σαρή και ο Τρίφων Αγαπίου παραμένει στην ρύθμιση του ήχου. Στην δημοσιογραφική επιμέλεια η Μαρία Σαουλίδου και η Βασιλική Κολτσίδα. Στη μουσική επιμέλεια ο Μιχάλης Γελασάκης. Στο τηλεφωνικό μας κέντρο πάντα η Νάσια Καρβούνη. Και εσείς μπορείτε και αυτή την ώρα, θα κάνουμε την κλήρωση λίγο πριν από τις 2, να μας στέλνετε συμμετοχές για το δώρο μας σήμερα, που είναι 3 αντίτυπα του βιβλίου «Η υπέροχη φίλη μου» της Έλενας Φεράντε, μιας διάσημης σύγχρονης Ιταλίδας συγγραφέως, ψευδόνυμο το Έλενα Φεράντε. Έχει γίνει πασίγνωστη όμως και best seller τα βιβλία της. Η υπέροχη φίλη μου λοιπόν από τις εκδόσεις Πατάκη. 3 αντίτυπα. Θέλουμε να μας γράψετε στο SMS για να μπείτε στην κλήρωση Βήμα FM κενό. Την απάντηση στο ερώτημα σε ποια πόλη εκτιλήσεται η υπόθεση του βιβλίου «Η υπέροχη φίλη μου». Σε ποια ιταλική πόλη, λιμάνι του Νότου, μεγάλο λιμάνι, η τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Ιταλίας. Λοιπόν, σε ποια Βήμα FM κενό. Η απάντηση στο ερώτημα σε ποια πόλη εκτιλήσεται η υπόθεση του βιβλίου «Η υπέροχη φίλη μου», το όνομά σας και αποστολή στο 19600. Σας έλεγα και νωρίτερα ότι αυτή την ώρα είναι μια εκπομπή με τον τίτλο αυτό, Ελλάδα-Ευρώπη σε 60 λεπτά. Είναι μια εκπομπή που την κάνουμε σε συνεργασία, το Βήμα FM, με το Europe Direct του Δήμου Αθηναίων. Το Europe Direct είναι το κέντρο ευρωπαϊκής πληροφόρησης και ενημέρωσης του Δήμου Αθηναίων. Ανήκει σε ένα πανευρωπαϊκό δίκτυο πληροφόρησης που έχει συστήσει και συγχρηματοδοτήσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, με στόχο να ενημερώνει τους πολίτες, να τους δίνει μια πολύπλευρη εμπεριστατωμένη πληροφόρηση για κάθε ευρωπαϊκό θέμα που μπορεί να τους ενδιαφέρει. Στην Ελλάδα ένα από τα μεγάλα θέματα που μας ενδιαφέρουν, όπως ξέρετε, είναι το προσφυγικό και το πώς η Ευρώπη μπορεί να μας βοηθήσει στην οργάνωση και στη λειτουργία και στη χρηματοδότηση των υπηρεσιών. Ένα μεγάλο θέμα είναι βεβαίως οι διαδικασίες ασύλου, ενσωμάτωσης κτλ. Μεγάλο θέμα είναι η κατοικία καταρχάς, η στέγαση των ανθρώπων αυτών και η φροντίδα τους, η διατροφή τους, η φροντίδα, η υγειονομική και όλα αυτά. Η στέγαση είναι μεγάλο κεφάλαιο.
Και ξέρετε, είχαμε και αυτό το θέμα τώρα με τις καταλήψεις, τους αλληλέγγυους, τις δομές που έρχονται, οι αλληλέγγυες δομές έρχονται να καλύψουν ορισμένα κενά που υπάρχουν. Ο Δήμος Αθηναίων έχει πει ότι πρέπει να γίνει αυτό συστηματικά. Προφανώς δεν ζητάμε, είπε ο κύριος Καμίνης, να εκενωθούν αυτές οι αλληλέγγυες δομές, τα κτίρια τα οποία έχουν καταληφθεί μόνο μιας, θα μένουν τόσοι άνθρωποι στον δρόμο. Αλλά πρέπει συστηματικά να δημιουργήσουμε νέους χώρους όπου αυτοί οι άνθρωποι θα μπορούν να στεγαστούν πρόσφυγες και μετανάστες με συγκεκριμένες προδιαγραφές. Όπως είπα και νωρίτερα, και να έχουν και αργότερα και να καταγραφούν, να πάνε τα παιδιά τους στα σχολεία από το φθινόπωρο, να έχουν και την περίθαλψή τους. Είναι ένα σύστημα υπηρεσιών που πρέπει να οργανωθεί. Στο κέντρο αυτού του συστήματος είναι η στέγαση, βεβαίως. Can't be right. I live an honest life. It seems like sometimes you don't cross the line, you don't get right. Αυτό θα είναι και το μεγάλο θέμα της σημερινής εκπομπής. Θα μιλήσουμε και με εκπρόσωπο της αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής εδώ στην Ελλάδα. Θα μιλήσουμε και με τον αρμόδιο, τον κ. Λευτέρη Παπαγιαννάκη από τον Δήμο Αθηναίων. Και ένα δεύτερο θέμα στη σημερινή εκπομπή που νομίζω και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Καλά, το πρώτο δεν είναι μόνο ενδιαφέρον, είναι ζωτικό για την Ελλάδα και για την Αθήνα. Το άλλο θέμα είναι το 18ο μονοπάτι επιχειρηματικότητας που διοργανώνει η Europe Direct του Δήμου Αθηναίων, της πόλης της Αθήνας, και θα μιλήσουμε με την κυρία Γεωργία Κωνσταντίνου, που είναι η διευθύντρια των προγραμμάτων επιχειρηματικότητας στο Skywalker. Skywalker και Europe Direct City of Athens είναι οι διοργανωτές. Προκαταβολικά σας λέω, γιατί για τους πρόσφυγες και μετανάστες και τη στέγασή τους έχετε ακούσει ορισμένα πράγματα. Υπάρχει μια βάση για τη συζήτησή μας στη συνέχεια. Αλλά για το μονοπάτι επιχειρηματικότητας ίσως να μην έχετε ακούσει. Να σας πω προκαταβολικά ότι πρόκειται για ένα πρόγραμμα που παρέχει αρχική εκπαίδευση στην επιχειρηματικότητα. Είναι μια πρωτοβουλία του skywalker.gr. Skywalker είναι αυτός που βαδίζει στον ουρανό, ο εθεροβάμων. Αλλά εν προκειμένου δεν είναι τόσο εθεροβάμων το πρόγραμμα, γιατί παρέχει συγκεκριμένη και έτσι, πολύ απτή και αναγκαία αρχική εκπαίδευση στην επιχειρηματικότητα. Λέγεται μονοπάτια επιχειρηματικότητας. Και ήδη το πρόγραμμα Ιουλίου ολοκληρώνεται σήμερα. Το πρόγραμμα αυτό, το οποίο θα επαναληφθεί, είναι η 18η φουρνιά, ας το πω έτσι, το 18ο μονοπάτι επιχειρηματικότητας. Εκτυλίχθηκε σε αυτή τη φάση από τις 26 μέχρι σήμερα 29 Ιουλίου στο Κέντρο Ευρωπαϊκής Πληροφόρησης Europe Direct του Δήμου Αθηναίων. Είναι στην Ακαδημίας 50, όπου είναι το πνευματικό κέντρο του Δήμου Αθηναίων και έχει αίθουσες εκεί. Ακαδημίας 50 λοιπόν είναι και τα γραφεία, να ξέρετε, για ό,τι θέλετε. Μπορείτε να πάτε εκεί κιόλας και για πληροφόρηση για διάφορα θέματα. Όχι μόνο για αυτά που συζητάμε σήμερα, για όλα τα θέματα που θα συζητήσουμε και στο μέλλον. Κέντρο Ευρωπαϊκής Πληροφόρησης λοιπόν Europe Direct του Δήμου Αθηναίων, Ακαδημίας 50, από τις 10 το πρωί μέχρι τις 4 το απόγευμα. Η πρώτη μας συνομιλήτρια σήμερα, σε λιγάκι θα είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή, είναι η κυρία Κλιμεντίνη Διακομανόλη, είναι εκπρόσωπος τύπου της αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής εδώ στην Αθήνα. Το θέμα μας θα είναι τα νεότερα που έχουμε για το προσφυγικό και το πώς εκτιλήσεται η παρουσία της και η ενίσχυση και η βοήθεια της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για το θέμα αυτό εδώ στην Ελλάδα. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε για το ίδιο θέμα με τον κύριο Λευτέρη Παπαγιαννάκη από το Δήμο Αθηναίων, όπως ήδη σας είπα.
Και μετά στο τέλος θα μιλήσουμε και για τα μονοπάτια επιχειρηματικότητα, στην εκπαίδευση νέων επιχειρηματιών, να το πω έτσι, με την κυρία Γεωργία Κωνσταντίνου, διευθύντρια αυτών των προγραμμάτων. Λοιπόν, σύντομη διακοπή για τα υποχρεωτικά μας μηνύματα και στη συνέχεια στην τηλεφωνική μας γραμμή η κυρία Κλιμεντίνη Διακομανόλη, όπως σας είπα. Βήμα FM 99,5. Στις διακοπές σου με το νέο 4G δίκτυο Wind όλα γίνονται πιο γρήγορα. Βέβαια, εσύ δεν θα κατεβαίνεις πιο γρήγορα τις νεροτσουλήθρες, αλλά το βίντεο που θα δείχνει εσένα στο νησί που κάνεις διακοπές να κατεβαίνεις τις νεροτσουλήθρες έχοντας πιει όλο το νερό της πισίνας, θα κατεβαίνει πιο γρήγορα από ποτέ. Απίστευτα γρήγορα πράγματα από το νέο 4G δίκτυο Wind. Γιατί φέτος πας διακοπές με το νέο 4G δίκτυο Wind. Βήμα FM 99,5. Άνοιξε το βήμα σου. Εθνικό Θέατρο. Σοφοκλή Ιδίπους Τύραννος. Το πολυβραβευμένο θέατρο Βαχτάνκοφ της Μόσχας, ο Λιθουανός διεθνούς φήμης σκηνοθέτης Ρήμας Τούμινας και το Εθνικό Θέατρο της Ελλάδας παρουσιάζουν το κορυφαίο έργο του Σοφοκλή Ιδίπους Τύραννος. Ρώσοι και Έλληνες ηθοποιοί για πρώτη φορά μαζί σε μια σπάνια θεατρική συνάντηση. Η παράσταση θα έχει ελληνικούς, ρωσικούς και αγγλικούς υπέρτιτλους. Εισιτήρια από 8 ευρώ. 29 και 30 Ιουλίου, Αρχαίο Θέατρο Επιδαύρου. Με την υποστήριξη του Βήμα FM 99,5. Λοιπόν, είμαστε και πάλι εδώ. Η ώρα είναι 1 και 16 πρώτα λεπτά και στην τηλεφωνική μας γραμμή, και την ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό, είναι η κυρία Κλιμεντίνη Διακομανόλη, εκπρόσωπος τύπου της Αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα. Τι κάνετε, κυρία Διακομανόλη, καλημέρα. Καλημέρα, κυρία Σαρή, και καλό καλοκαίρι σε όλους που μας ακούν. Ναι, καλό καλοκαίρι σε όλους, αλλά προς το παρόν εργασία. Εμείς εδώ έχουμε αντικείμενο σήμερα. Νομίζω το αντικείμενο της συζήτησής μας να το εστιάσουμε, γιατί έχω και τα καινούργια στοιχεία σας. Έχω και το εβδομαδιαίο δελτίο που βγάζετε για τα θέματα τα προσφυγικά. Για το θέμα της στέγασης των προσφύγων, από ό,τι βλέπω. Δεν ξέρω εσείς αν θέλετε και κάποιο άλλο θέμα να ανοίξουμε στη συζήτησή μας, αλλά μήπως να ξεκινούσαμε από αυτό. Να ξεκινήσουμε ίσως από το γεγονός ότι βλέπουμε στον ελληνικό τύπο τις τελευταίες μέρες μια ανησυχία, αυξημένη ανησυχία για μεταναστευτικές ροές που φαίνονται να έχουν ενισχυθεί. Είχαμε και από την Περιφερειάρχη Βορείου Αιγαίου ένα καμπανάκι σήμερα. Ναι, όμως αν δούμε τα στοιχεία έτσι ακριβώς όπως είναι καταγεγραμμένα από τις δικές μας υπηρεσίες και τις ελληνικές υπηρεσίες που βρίσκονται στα νησιά, βλέπουμε μόνο μια πολύ μέτρια αύξηση των αφήξεων. Ναι, δηλαδή, καμία σχέση με το παρελθόν, ασφαλώς. Καμία σχέση με το παρελθόν, ακριβώς. Δηλαδή βλέπουμε κατά μέσο όρο μια αύξηση 40-50 αφήξεις τη μέρα, που αν το συγκρίνουμε με την εποχή προ-συμφωνίας με την Τουρκία, βλέπετε κι εσείς ότι πραγματικά είναι συγκλονιστικά διαφορετική η κατάσταση σήμερα. Ήθελα λοιπόν να πω ότι εμείς ως Ευρωπαϊκή Επιτροπή δεν έχουμε μεγάλη ανησυχία αυτή τη στιγμή και δεν θεωρούμε ότι υπάρχει δραματική αύξηση τέτοια ώστε να ανησυχούμε σε μεγάλο βαθμό. Μάλιστα έχουμε από την Τουρκία, και το λέμε επίσημα αυτό, έχουμε από την Τουρκία την ένδειξη
ότι είναι αποφασισμένη να πειθαρχήσει στην συμφωνία που έχει κάνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, αυτό αφορά η ανησυχία της εξέλιξης στην Τουρκία και πόσον θα συνεχίσει να το στηρίζει. Εσείς έχετε πληροφόρηση, οι επαφές που έχετε λένε ότι η Τουρκία θα εμείνει στη συμφωνία. Παρόλα αυτά. Οι υπηρεσίες μας στις Βρυξέλλες έχουν επαφή συνεχή, αυτό είναι γνωστό. Ο διάλογος δεν έχει σταματήσει από τη στιγμή που έχει υπογραφεί αυτή η συμφωνία. Συνεχίζεται και οι ενδείξεις μας είναι, και χαιρόμαστε γι' αυτό, ότι η Τουρκία εμένει να τηρήσει τη συμφωνία που έχει υπογράψει. Ναι. Μάθαμε όμως ότι ανακάλεσε, προφανώς λόγω της απόπειρας πραξικοπήματος, 7 αξιωματικούς που ήταν Τούρκους, που ήταν στα ελληνικά νησιά για τις επαναπροωθήσεις κλπ. Δεν ξέρω. Αυτό το έχουμε καταγράψει, είναι κατανοητό. Είναι ένα συμβάν παράλληλο με όσα συμβαίνουν στα νησιά, με τους πρόσφυγες και μετανάστες που βρίσκονται εκεί. Η Τουρκία ως κυρίαρχη χώρα έχει δικαίωμα να προβεί σε τέτοιες δράσεις. Εμείς δεν το συνδέουμε απαραίτητα. Όχι, πρέπει όμως να στείλει, αν δεν θέλει αυτούς τους συγκεκριμένους, πρέπει να στείλει άλλους. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, φαντάζομαι ότι... να δούμε πώς θα δράσει η χώρα αυτή. Αυτό που μπορούμε να πούμε ως θετικό σημείο και έχει τη σημασία του είναι ότι ο διάλογος μαζί μας δεν έχει σταματήσει. Υπάρχει συνεχής διάλογος μεταξύ Ευρωπαϊκής Επιτροπής και τουρκικών υπηρεσιών. Και τα σημάδια που έχουμε μέχρι τώρα δεν είναι ανησυχητικά. Μάλιστα, αυτό το κρατούμε. Δεμένο κόμπο στο μαντίλι. Μάλιστα. Ότι υπάρχει αυτό μέχρι στιγμής. Κατά τα λοιπά, πώς εξελίσσεται η δική σας εποπτεία εκεί στα νησιά και στα κέντρα κράτησης? Ναι. Καταρχήν να πούμε ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει και διάφορες υπηρεσίες της. Έχουν στα νησιά, κυρίως στα 4 μεγάλα νησιά, που έχουν το μεταναστευτικό κύμα, ανθρώπους που και συμμετέχουν στις εργασίες που γίνονται εκεί και διευκολύνουν τις ελληνικές υπηρεσίες με διάφορους τρόπους. Και νομίζω είναι γνωστές οι υπηρεσίες αυτές. Είναι η Υπηρεσία Ασύλου, Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Ασύλου, είναι η Europol, είναι η Frontex που βρίσκεται εκεί, και έχουμε και ανθρώπους μας από άλλες εσωτερικές, όπως από την Υπηρεσία Ανθρωπιστικής Βοήθειας. Γενικώς έχουμε μεγάλες δυνάμεις που είναι εκεί επιτόπου και καταγράφουν. Εκτός από την καταγραφή, την εβδομάδα αυτή που διανύουμε έχει ξεκινήσει και μια έτσι πιο ενεργή δράση από πλευράς δικής μας, και είναι μια καμπάνια ενημέρωσης των προσφύγων και των μεταναστών που βρίσκονται εκεί σε σχέση με τα δικαιώματά τους, οποιαδήποτε είναι η βούλησή τους. Δηλαδή οι άνθρωποι μας που είναι εκεί τους ενημερώνουν για το τι δυνατότητες έχουν όταν γυρίσουν στην Τουρκία, αν θελήσουν να γυρίσουν στην Τουρκία, γενικώς ποιες είναι οι διαδικασίες ασύλου, πώς μπορούν να διευκολυνθούν. Πρέπει να πούμε ότι αυτή δεν είναι μια εύκολη διαδικασία, ότι και εμείς που είμαστε εκεί παρόντες βλέπουμε θυμό και απογοήτευση από τους ανθρώπους αυτούς και αναγνωρίζουμε τις δύσκολες συνθήκες στις οποίες ζουν. Όμως είναι κάτι απαραίτητο, έπρεπε να γίνει, και θεωρούμε επίσης πολύ καλό ότι καταφέραμε να μαζέψουμε πίσω από αυτή τη δράση όλες τις μη κυβερνητικές οργανώσεις και τις διεθνείς υπηρεσίες που δρούν. Και καταφέραμε να έχουμε ένα φυλάδιο, παράδειγμα, συμφωνημένο με συμφωνημένο κείμενο, το οποίο δίδεται στους μετανάστες και πρόσφυγες και τους ενημερώνει στη γλώσσα τους, στα φαρσί, στα ουρντού, στα αγγλικά, για όποιον μπορεί και διαβάσει, για το ποιες είναι οι πιθανότητες, τι μπορούν να κάνουν. Δηλαδή το κείμενο αυτό, το φυλάδιο αυτό, έγινε σε συνεννόηση, το αποδέχτηκαν εν πάση περιπτώσει και όλες οι άλλες οργανώσεις και το διανέμουν σαν δίκτυο πλέον. Ναι, αυτό. Ακριβώς. Ναι. Και υπάρχουν άνθρωποι από όλες τις οργανώσεις μαζί με δικούς μας ανθρώπους της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, εκεί παρόντες, και διοργανώνουμε μικρά. Μια μικρή καμπάνια είναι αυτή, η οποία λαμβάνει χώρα στη Λέσβο, νομίζω στη Λέσβο και στη Χίο αυτή την εβδομάδα, και την επόμενη στην Κο. Ναι. Οι υπηρεσίες, επειδή αναφερθήκατε και σε υπηρεσίες ανθρωπιστικού χαρακτήρα ευρωπαϊκές που έχουν ανθρώπους τους παρόντες εκεί, τι έχετε να μας πείτε, ποια είναι, γιατί έχουμε και πολλά και περιστατικά και παράπονα κτλ. Ποια είναι η κατάσταση στους καταβλισμούς τώρα και στα κέντρα κράτησης? Η κατάσταση δεν είναι εύκολη, δεδομένου ότι έχουμε συνολικά περίπου 9.000 άτομα σε όλα τα νησιά. Ξέρουμε ότι ο συνολικός αριθμός στη Χίο και στη Λέσβο υπερβαίνει τα 1.000 άτομα, και είναι ανησυχητικά τα νούμερα. Σίγουρα. Στη Χίο βλέπω ότι, ας πούμε, σε ένα hot spot εδώ της Βιάλ που είναι γνωστό, και το οποίο είχε θεωρηθεί ότι μπορεί να φιλοξενήσει 1.100 άτομα, σήμερα έχουμε περίπου 2.500. Πώς θα γίνει αυτό είναι απάνθρωπο τώρα. Είναι δύσκολες συνθήκες. Δηλαδή είναι ο ένας πάνω στον άλλο, ακριβώς. Είναι τόσοι και άλλοι τόσοι. Ναι. Και γι' αυτό προσπαθούμε όσο μπορούμε να δούμε πώς μπορεί να εξελιχθεί από εδώ και πέρα η κατάσταση. Δεν είναι εύκολα. Ο φόβος υπάρχει ότι μπορεί να αυξηθούν οι ροές, βέβαια.
από όλους μας. Αλλά για την ώρα έχετε διαβεβαιώσεις περί του αντιθέτου. Που έχουμε είναι καθησυχαστικά μάλλον. Ναι. Υπάρχει πιθανότητα ή αν το πω διαφορετικά, πώς προχωράνε οι ροές χρηματοδότησης από την Ευρωπαϊκή Ένωση προς την Ελλάδα ακριβώς για το θέμα αυτό, δηλαδή της βελτίωσης των συνθηκών παραμονής εδώ ή κράτησης προσφύγων και μεταναστών. Στους χώρους αυτούς που λέμε. Υπάρχει συνεχής ροή χρηματοδότησης και μάλιστα είναι λίγο δύσκολο κανείς να έχει υπόψη του όλα τα κονδύλια και τις διαφορετικές γραμμές προϋπολογισμού που πέφτουν, γιατί εκτός από βοήθεια σε είδος υπάρχουν και διάφορες χρηματοδοτήσεις που προέρχονται από διαφορετικά ταμεία κάθε φορά. Αυτά είναι ως δυνατότητα. Εμείς τα παίρνουμε τα χρήματα εδώ στην Ελλάδα, ενώ τα απορροφάμε. Η βοήθεια αυτή δίνεται κυρίως στις διεθνείς οργανώσεις που δρούν στα σημεία που βρίσκονται τα κέντρα των προσφύγων. Όπως? Σαν ποια δηλαδή οργάνωση? Ο Ερυθρός Σταυρός, ναι. Καταρχήν. Οι Γιατροί Χωρίς Σύνορα, άλλες οργανώσεις γνωστές, οι μεγάλες, οι οργανώσεις ομπρέλα. Ναι. Και πώς να πω, το χρήμα αυτό το ανιχνεύετε εσείς, πώς καταλήγει, αν μεταμορφώνεται σε είδη διατροφής, σε κάτι κατασκευαστικό κτλ? Βεβαίως, το χρήμα αυτό, τα κονδύλια αυτά, όταν αποστέλλονται για συγκεκριμένες χρηματοδοτήσεις. Έχουν περιορισμό στο πώς θα χρησιμοποιηθούν. Και από εκεί και πέρα, γι' αυτό ακριβώς δίνονται σε αυτές τις οργανώσεις τις μεγάλες, οι οποίες το έργο τους είναι αποκλειστικά αυτό και έχουν την τεχνογνωσία να το χρησιμοποιήσουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Φυσικά μετά υπάρχει ενός είδους δειγματοληπτικός έλεγχος από πλευράς μας. Ναι. Για όντως να πιάνουν τόπο που λέμε τα χρήματα για το συγκεκριμένο λόγο. Όπως καταλαβαίνετε, υγεία, διατροφή, στέγαση κτλ. Η μεγαλύτερη ευθύνη που έχουμε ακριβώς αυτό που είπατε, να πιάνουν τόπο. Και με τον καλύτερο, με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Μάλιστα, βεβαίως έχουμε. Θα ήθελα να σας πω κάτι άλλο, εφόσον το συζητάμε για το 1,4 δισεκατομμύρια ευρώ που ανακοινώσαμε προχθές ότι πηγαίνουν στην Τουρκία, και μάλιστα σας το αναφέρω επειδή το είδα να δημοσιεύεται ότι 1,4 δις δώρο στην Τουρκία. Ναι. Πρέπει να πούμε ότι τα χρήματα αυτά, το κονδύλι αυτό δεν πάει στην Τουρκία, πάει στους πρόσφυγες που βρίσκονται στην Τουρκία. Με την ίδια διαδικασία, δηλαδή σε μεγάλες διεθνείς οργανώσεις, τον Ερυθρό Σταυρό κλπ. Ναι, μόνο έτσι μπορούν να διοχετεύονται αυτά τα χρήματα και νομίζω είναι κατανοητό γιατί. Και είναι τα χρήματα τα υπεσχημένα στο πλαίσιο της συμφωνίας, δεν είναι? Πηγαίνουν για συγκεκριμένες δράσεις. Δηλαδή αυτό το 1,4 δις στους πρόσφυγες που βρίσκονται στην Τουρκία πηγαίνει σε εκπαίδευση, υγειονομική περίθαλψη και σε δημοτικές και κοινωνικές υποδομές. Ναι. Σε πολύ συγκεκριμένες γραμμές. Βέβαια και εκεί τα πράγματα υπολείπονται πάρα πολύ. Διαβάζαμε ένα ρεπορτάζ στο Reuters, μεγάλο ρεπορτάζ με φωτογραφίες για πάρα πολλά παιδιά, ανήλικα παιδιά από τη Συρία που δεν πάνε στο σχολείο, χρησιμοποιούνται σαν μαύρη εργασία εκεί. Σε τουρκικές βιοτεχνίες, βιομηχανίες, όχι βιοτεχνίες, όχι βιομηχανίες, ναι. Πρέπει να πούμε ότι υπάρχει πολλών ειδών πληροφόρηση ακριβώς με το τι συμβαίνει στην Τουρκία και εμείς την παρακολουθούμε. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είναι εκεί παρούσα επίσης με δικές της υπηρεσίες και παρακολουθεί πάρα πολύ στενά. Ίσως είδατε τελευταία ότι άλλαξε και ο επικεφαλής της διπλωματικής αντιπροσωπείας που έχει η Επιτροπή στην Τουρκία. Η υπηρεσία μας εκεί είναι πολύ μεγάλη. Είναι μία από τις μεγαλύτερες αντιπροσωπείες που έχουμε σε χώρα εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και πρέπει να πω ότι έχουμε και δικές μας υπηρεσίες που είναι επίσης στα σημεία στα οποία είναι οι πρόσφυγες και παρακολουθούμε πολύ στενά. Και έχουμε και τεχνογνωσία πλέον, γιατί εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης υπάρχει ειδική υπηρεσία της Επιτροπής που έχει τεχνογνωσία σε θέματα ανθρωπιστικής βοήθειας. Είναι οι υπηρεσίες αυτές που βρίσκονται στην Αφρική, στην Ασία, εκεί που υπάρχουν φυσικές καταστροφές κτλ. Άρα έχουμε όλα τα δυνατά μέσα, αν θέλετε, να καταγράφουμε την κατάσταση. Πριν κλείσουμε, κυρία Γιακομανόλη, να σας ρωτήσω και αυτό. Για τα προγράμματα που έχουμε εδώ σε εξέλιξη με το Δήμο Αθηνών, θα τα πούμε με τον κύριο Παπαγιαννάκη στη συνέχεια, αλλά τα προγράμματα αυτά που έχουμε εδώ, στέγασης προσφύγων, προσωρινή στέγασης προσφύγων, διαμερίσματα κτλ., έχετε κάποια ανάμειξη εσείς? Αυτά είναι αρχικά χρήματα τα οποία έχουν προέλθει από τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό οπωσδήποτε. Γιατί το χειρίζεται, για να μην μπερδευτούμε το λέω αυτό και να έχουν εικόνα οι ακροατές μας, το χειρίζεται κυρίως το πρόγραμμα ο Δήμος Αθηναίων και η ΥΠΑΤΗ αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες. Έτσι γίνεται παντού. Έτσι γίνεται και σε χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι αυτός ο μηχανισμός. Αλλά τα χρήματα προέρχονται από τα ευρωπαϊκά κονδύλια.
Ωραία. Ακριβώς. Λοιπόν, θα τα πούμε σε λιγάκι με τον κύριο Παπαγιαννάκη με λεπτομέρειες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση. Την ερχόμενη καλά. Παρασκευή θα δούμε το μενού μας, την ατζέντα μας. Πάντως. Και εσείς, και εσείς. Να είστε καλά. Στο πάξε τσιφλίκι, κούκλα μου γλυκιά απ' τη Θεσσαλονίκη. Στο δικάκι τη βαρκούλα, ήταν η Μαριούλα, να σου παίζω φίνο παγλαμά. Στο δικάκι τη βαρκούλα, ήταν η Μαριούλα, να σου παίζω φίνο παγλαμά. Τσάρκα πέρα στο καραμπουρνάκι, να τα πιούμε μια βραδιά στο καλαμάκι. Κι από εκεί στο περτσινάρι, σε φίνο ακρογιάρι, να σου παίζω φίνο παγλαμά. Κι από εκεί στο περτσινάρι, σε φίνο ακρογιάρι, να σου παίζω φίνο παγλαμά. Λοιπόν, η ώρα πλησιάζει 1:30. Θα ακούσουμε τίτλους ειδήσεων από την Ελεονόρα Γαριφάλου και μετά θα συνεχίσουμε με αυτή την εκπομπή, την καινούρια σχετικά του Βήμα FM. Είναι Ελλάδα, Ευρώπη σε 60 λεπτά. Ήδη μιλήσαμε με την κυρία Κλιμεντίνη Διακομανόλη, εκπρόσωπο τύπου της Αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Αθήνα. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε με τον κύριο Λευτέρη Παπαγιαννάκη από το Δήμο Αθηναίων για την στέγαση των προσφύγων εδώ στην πόλη μας και η κατάσταση και οι προοπτικές ποιες είναι. Και μετά για την ελληνική επιχειρηματικότητα που στο τέλος της εκπομπής εσείς συνεχίστε να μας στέλνετε τα SMS σας για το δώρο μας το σημερινό, που είναι 3 αντίτυπα του βιβλίου «Η υπέροχη φίλη μου» της Έλενας Φεράντε. Η ώρα είναι 1:30. Βήμα FM 99,5. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, τίτλοι ειδήσεων, στο μικρόφωνο η Ελεονόρα Γαριφάλου. Το τελικό στάδιο του έργου ολοκληρώθηκε σε 102 ημέρες. Αυτό είναι το αποτέλεσμα όταν υπάρχει βούληση, είπε ο Πρωθυπουργός στα εγγένεια του νέου αεροδρομίου στην Πάρο. Δεσμεύτηκε ότι σύντομα θα ολοκληρωθούν οι κτηριακές εγκαταστάσεις αλλά και ο διάδρομος προσγείωσης και απογείωσης για να μπορεί να υποδεχτεί απευθείας πτήσεις από το εξωτερικό. Η αντιπολίτευση υποστηρίζει πως το αεροδρόμιο είναι έργο προηγούμενων κυβερνήσεων και πως η σημερινή κυβέρνηση θα κόψει μόνο την κορδέλα. Τα λάθη του πρώτου μνημονίου ταλανίζουν ακόμα τη χώρα, δήλωσε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας με αφορμή την έκθεση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για τις παραλήψεις του 2010. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο παραδέχτηκε ότι το 2010 έπρεπε να γίνει αναδιάρθρωση του χρέους. Τώρα δικαιωνόμαστε, αναφέρουν πηγές του Οικονομικού Επιτελείου. Τουλάχιστον 20 κτίρια είναι υποκατάληψη σήμερα, όπως είπε στο Βήμα 99,5 ο Δήμαρχος της Αθήνας. Δεν λύνεται με καταλήψεις το πρόβλημα στέγασης των προσφύγων, ούτε όμως και οι καταλήψεις με μαζικές αστυνομικές επιχειρήσεις, είπε ο Γιώργος Καμίνης. Επίθεση με βόμβες Μολότοφ από ομάδα αγνώστων κατά δημιουργίας των ΜΑΤ κοντά στο σπίτι του Υπουργού Επικρατείας Αλέκου Φλαμπουράρη στα Εξάρχεια. Και ο καιρός, τοπικές καταιγίδες σήμερα στα βόρεια Ηπειρωτικά έως 6 μποφόρ βορειάδες στο Αιγαίο. Μέγιστη θερμοκρασία στην Αττική στους 35 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, επόμενη αναλυτική σας ενημέρωση από τον Βήμα 99,5 στις 2. Βήμα FM 99,5. Άνοιξε το βήμα σου. Αυτή η προσφορά τρελαίνει κόσμο. Τώρα στην Ελπέντισον πληρώνεις μόνο 1 ευρώ την ημέρα για το ηλεκτρικό ρεύμα του σπιτιού σου, όσο και αν καταναλώνεις. Για τους 5 πρώτους λογαριασμούς σου, χωρίς πάγια για πάντα και χωρίς εγγύηση. Γίνε πελάτης τώρα. Πληροφορίες στο elpedison.gr και στο 18128. Ισχύει μέχρι 31 Ιουλίου.
Βήμα FM 99,5. Άνοιξε το βήμα σου. Ήρθες εχθές αργά μια άλλη εποχή να μου θυμίσεις. Ήρθες εχθές αργά την ώρα που ήθελα να λησμονήσω. Γιατί ποτέ δεν σκέφτηκες τι ήσουνα για μένα. Γιατί ποτέ δεν έψαξες να βρεις που έκρυβα τα όνειρα που έκανα για σένα και το κουράγιο για να τραγουδώ. Ως αγαπώ. 1 και 30. Περνάει η ώρα. 1 και 34 πρώτα λεπτά. Ακούτε την εκπομπή Ελλάδα Ευρώπη σε 60 λεπτά και έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή, όπως σας προανήγγειλε, τον κύριο Λευτέρη Παπαγιαννάκη, αντιδήμαρχο μετανάστευσης του Δήμου Αθηναίων. Και ο Δήμος Αθηναίων, όπως αντιλαμβάνεστε, αντιλαμβανόμενος τις νέες συνθήκες, έχει δημιουργήσει αυτή τη θέση αντιδήμαρχου μετανάστευσης. Κύριε Παπαγιαννάκη, καλό μεσημέρι. Κύριε Σαρή. Είναι και προσφύγων, δεν είναι μόνο μεταναστών, είναι και προσφύγων. Ναι. Μεταναστών και προσφύγων, λοιπόν. Αντιδημαρχία. Και σωστά. Το θέμα μας σήμερα, γι' αυτό ζητήσαμε να μιλήσουμε μαζί σας, κύριε Παπαγιαννάκη, είναι ακριβώς το πρόγραμμα αυτό που υπάρχει για την στέγαση προσφύγων στην Αθήνα. Ένα πρόγραμμα σε εξέλιξη, για το οποίο έχει φτιάξει και ένα δίκτυο με άλλους δήμους. Ο Δήμος Αθηναίων συνεργάζεται με τους δήμους της Νέας Σμύρνης, Μοσχάτου, Ταύρου και Νέας Σμύρνης, Αγίου Δημητρίου, Βύρωνα, Δάφνη Ημιτού, Ζωγράφου. Βλέπω. Ποια είναι η κατάσταση σήμερα και ποιες οι προοπτικές του? Βλέπω και ένα δελτίο ότι έχουμε τις νέες, δηλαδή, τις νέες στεγάσεις προσφύγων και μεταναστών. Καλά πάνε τα πράγματα, σιγά σιγά, αλλά κάτι γίνεται. Ναι, να ξεκινήσω, θα μου επιτρέψετε μόνο, να ζητήσω συγγνώμη για την προηγούμενη Παρασκευή από το σταθμό και τους συντελεστές, γιατί έκανα λάθος και δεν βγήκαμε ενώ θα έπρεπε. Δεν πειράζει, τα λέμε σήμερα. Ναι. Όχι, έπρεπε να το πω, είναι το σωστό πράγμα. Το πρόγραμμα πάει καλά. Εμείς ως Δήμος έχουμε μια πολύ μικρή καθυστέρηση λόγω γραφειοκρατίας. Γενικά το πρόγραμμα, το οποίο είναι κάτω από την ομπρέλα της ΥΠΑ και έχει. Της ΥΠΑ, της αρμοστίας του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες. Ναι. Έχει 5-6 εταίρους, στην πράξη, στην Άρση, το Solidarity Now, το Δήμο και τα λοιπά και την Ηλιαστίδα νομίζω. Πάει καλά. Δηλαδή υπάρχουν αρκετά διαμερίσματα, μιλάμε για κάποιες εκατοντάδες. Δεν έχω ακριβώς να πω. Επειδή είστε στο κινητό, θα θέλατε να σας ακούμε λίγο καλύτερα, να το εξασφαλίσετε. Ναι. Ωραία. Τώρα σας ακούμε πολύ καλύτερα. Λοιπόν, θέλουμε να μας πείτε, για να το καταλάβουν και οι ακροατές μας, πολλοί μπορεί και να μην το γνωρίζουν, αν και έχουμε μιλήσει ξανά γι' αυτό. Τι είναι αυτό το πρόγραμμα παροχής θέσεων υποδοχής και προσωρινής στέγασης στην Ελλάδα? Θυμίζω ότι η Ελλάδα έχει υπογράψει μια συμφωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει δεσμευτεί μάλλον να φιλοξενήσει 50.000 άτομα. 30.000 σε καταβλισμούς και 20.000 σε διαμερίσματα. Στο πλαίσιο αυτό, των 20.000 σε διαμερίσματα, δημιουργούνται θέσεις φιλοξενίας από διάφορους φορείς που συνεργάζονται με την ΥΠΑΤΗ Αρμοστία για φιλοξενία προσωρινή προσφύγων οι οποίοι δικαιούνται μετεγκατάσταση, δηλαδή ανθρώπων που θα πάνε σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Κυρίως δηλαδή Σύρους αυτή τη στιγμή, γιατί αυτοί δικαιούνται κυρίως, οι οποίοι θα έχουν περάσει την πρώτη συνέντευξη στην υπηρεσία ασύλου, περιμένουν ή τους έχει ανακοινωθεί που θα πάνε ή περιμένουν να τους ανακοινωθεί που θα πάνε. Μάλιστα. Σε ποια χώρα. Αυτές λοιπόν οι θέσεις. Αυτοί είναι οι κύριοι δικαιούχοι δηλαδή αυτού του προγράμματος. Ναι, οι κύριοι δικαιούχοι, μεγάλη πλειοψηφία. Και φιλοξενούνται τουλάχιστον για 2-4 ανάλογα μήνες, ανάλογα πάρει διαδικασία, σε νοικιασμένα διαμερίσματα από ιδιώτες, δηλαδή της αγοράς διαμερίσματα, που είτε είναι επιπλωμένα είτε τα επιπλώνουμε, τα ενισχύουμε κτλ. Και πληρώνουμε τους λογαριασμούς, τα κοινόχρηστα, το ενίκιο προφανώς κτλ. Άρα είναι ένα καλό κίνητρο για κάποιον ιδιοκτήτη που έχει διαμέρισμα το οποίο δεν το χρησιμοποιεί ή δεν μπορεί να το νοικιάσει. Μάλιστα. Προφανώς. Είναι και μια επανεκκίνηση λίγο της εσωτερικής αγοράς, θα έλεγα, ως κίνητρο.
Διότι από αυτό φαντάζομαι και ελπίζω ότι θα προκύψουν και άλλες ιδέες ή θα συνεχιστεί και το πρόγραμμα και του χρόνου. Ναι. Γιατί είναι ένα σημαντικό κομμάτι της πολιτικής στέγασης. Ναι. Βέβαια, οι άνθρωποι έχουν και κουπόνια για σύντηση, για παροχή ειδών υγιεινής κτλ. Ναι. Έχουν παροχή καρτών μετακίνησης, μπορούν να μετακινηθούν δωρεάν κτλ. Με κάρτες προπληρωμένες από εσάς, ναι. Έτσι. Υπάρχουν και υπηρεσίες κοινωνικής υποστήριξης. Υπάρχει ένας υπεύθυνος των διαμερισμάτων, όπως λέγεται, apartment manager, ο οποίος κάνει ένα γύρο και διευκολύνει. Γύρω και βλέπει τις ανάγκες κάθε εβδομάδα, δεν ξέρω με ποια συχνότητα. Αλλά υπάρχει εποπτεία. Νομίζω κάθε 10 μέρες είναι. Ναι. Εποπτεία συνεχής, θέλω να πω. Ναι. Και υπάρχει και μια επικοινωνία με τη γειτονιά. Γιατί καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην διαταράσσονται οι ισορροπίες. Το αντίθετο, να βρίσκουμε και έναν τρόπο αυτά τα διαμερίσματα να είναι έτσι όπως τα λέμε μια μικρή νησίδα ένταξης. Ναι, ενταγμένα στη γειτονιά και στη ζωή της γειτονιάς. Και άλλωστε γιατί όχι, ακριβώς. Πρόκειται για οικογένειες, κυρίως σύρων με παιδιά, βλέπω και ο πιο μικρός στεγασμένος είναι 1 έτους, βλέπω και ο πιο μεγάλος είναι 70 κάτι τέτοιο βλέπω στα στοιχεία. Πιθανότατα θα έχουμε και πιο μικρό κάποια στιγμή, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές γεννήσεις, όπως ξέρετε. Έχουμε πάρα πολλές έγκυες γυναίκες οι οποίες σιγά σιγά. Μόνο που αυτοί δεν είναι δημότες Αθηναίων, δυστυχώς δεν είναι Έλληνες πολίτες. Ακριβώς. Για την ώρα δεν είναι. Ελπίζω ότι κάποιοι που θα μείνουν σε λίγα χρόνια θα μπορούμε να τους λέμε συνδημότες μας. Και να είναι μέρος της κοινωνίας μας. Αυτό λοιπόν είναι το ένα κομμάτι των προσπαθειών που κάνετε για στέγαση. Είναι το πρόγραμμα αυτό με την ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ που νοικιάζεται διαμερίσματα και με όλες αυτές τις παροχές που περιγράψαμε. Οι άλλες λειτουργίες, δηλαδή που σκέφτεστε, τα άλλα προγράμματα στέγασης προσφύγων και μεταναστών στο Δήμο Αθηναίων. Γιατί είχαμε και το θέμα με τις καταλήψεις και το θέμα με το πώς σκοπεύει να κινηθεί ο Δήμος σχετικά. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά ότι η ιστορία των καταλήψεων είναι μια περίπλοκη και λεπτή και ευαίσθητη ιστορία. Ναι, μας μίλησε και ο Δήμαρχος, το ξέρουμε το θέμα, δηλαδή και τη στάση του Δήμου. Ενώ από εσάς, από τη δική σας αρμοδιότητα, ποιες ενέργειες κάνετε για να δημιουργήσετε δομές ούτως ώστε να μην χρειάζεται να καλύπτουν τα κενά αυτά οι αλληλέγγυοι. Κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή η κοινωνική κατοικία στην Ελλάδα, γενικότερα η πολιτική της κοινωνικής κατοικίας, έχει καταρρεύσει. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να συνεργαστούμε με τους φορείς. Χθες μίλαγα με κάποιον από την περιφέρεια, ατύπως, γιατί βρεθήκαμε κάπου, και του είπα τι γίνεται, πώς το σκέφτεται και η περιφέρεια. Και μου είπε ότι το Υπουργείο, κάτι που δεν ήξερα, το Υπουργείο φτιάχνει ένα νομοσχέδιο για την κοινωνική κατοικία. Και μόλις επιστρέψουμε, δηλαδή με το καλό από τις διακοπές, θα κάνουμε και μία συνάντηση για να δούμε λίγο πώς μπορούμε αυτό το νομοσχέδιο να το χρησιμοποιήσουμε. Τι είναι κοινωνική κατοικία για τους ακροατές μας, εξηγήστε μας. Η κοινωνική κατοικία είναι κατοικία η οποία απευθύνεται σε ευάλωτες ομάδες, ας πούμε, μετανάστες, πρόσφυγες, άστεγους. Επιδοτούμενη κατοικία δηλαδή. Θα δούμε πώς θα είναι. Αυτό ειλικρινά δεν το ξέρω. Ναι. Υπάρχουν διάφορα μοντέλα. Όπως ξέρετε, σε διάφορες χώρες υπάρχουν διάφορα μοντέλα. Στη Γερμανία, ας πούμε, οι πρόσφυγες είναι δικαιούχοι διαμερισμάτων αμέσως. Πολύ γρήγορα δηλαδή. Περνάνε τη διαδικασία και μπαίνουν σε διαμέρισμα στο οποίο πληρώνεται ολόκληρο το ενοίκιο. Δεν πληρώνουν τίποτα. Για ένα διάστημα τουλάχιστον μέχρι να μπουν στην αγορά εργασίας, γιατί υπάρχει μια ολόκληρη σειρά ενταξιακής διαδικασίας. Επειδή εδώ δεν μπορούμε να το κάνουμε, είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα και λόγω οικονομικής. Δεν είμαστε και οργανωμένοι, δεν έχουμε και χρήματα, ναι. Εμπειρία είναι. Νομίζω ότι είναι περισσότερο θέμα εμπειρίας. Δεν την έχουμε αυτή την εμπειρία ακόμα. Θεωρώ λοιπόν ότι ένα από τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε είναι να δούμε ποιο μοντέλο θα επιλεγεί, αλλά δεν ξέρω και το Υπουργείο τι έχει στο μυαλό του. Πρέπει να το δούμε από Σεπτέμβρη δηλαδή αυτό. Ναι. Αλλά είναι μια προσπάθεια πολύ σημαντική. Και ευτυχώς, και εγώ ομολογώ ότι δεν το ήξερα, πάει να γίνει με εθνική συνεννόηση. Δηλαδή πάει να γίνει με πρωτοβουλία της κυβέρνησης. Έτσι πρέπει να γίνονται αυτά τα πράγματα τώρα. Συμφωνώ. Δεν μπορεί ένας Δήμος μόνος του να αντιποκριθεί σε αυτή την ιστορία. Εμείς αυτό που κάνουμε επίσης είναι να συνεργαζόμαστε με άλλους ευρωπαϊκούς δήμους οι οποίοι έχουν τέτοια εμπειρία και έχουν και χρήματα για να κάνουν δικιά τους κοινωνική κατοικία και προσπαθούμε να πάρουμε την εμπειρία αρχικά. Δηλαδή να δούμε πώς διαχειρίζονται τα μοντέλα. Να σας πω ένα παράδειγμα. Το Άμστερνταμ έχει ένα μοντέλο κοινωνικής κατοικίας μεικτό. Δηλαδή μπαίνουν στο ίδιο διαμέρισμα φοιτητές και πρόσφυγες. Είναι ένα μοντέλο που φαίνεται ότι δουλεύει. Το είδαμε, είχε έρθει ο Δήμος του Άμστερνταμ ένα τεχνικό κλιμάκιο πριν κάνα 2 εβδομάδες και κάναμε μια συνάντηση 2-3 ημερών και πράγματι ήταν πολύ εντυπωσιακό αυτό που μας παρουσίασαν. Δεν μπορώ να σας πω παραπάνω γιατί είναι πολύ πρόσφατο, αλλά είναι κάτι που θα το παρακολουθήσουμε γιατί με το Άμστερνταμ έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση και μια πολύ καλή συνεργασία. Άρα, και έχει και πρωτοπορίες το Άμστερνταμ στα κοινωνικά θέματα. Οπότε καλή είναι η συνεργασία. Και τεράστια εμπειρία. Βέβαια. Τεράστια εμπειρία ενταξιακών διαδικασιών διαφόρων πληθυσμών. Γιατί έχει περάσει διάφορες περιόδους ανθρώπων που έχουν πάει ως μετανάστες από τις παλιές απικίες, μετά από τους δηλαδή από τους πολέμους κτλ. Και τώρα με την καινούργια διαδικασία
λόγω των δυστυχών των πολέμων στην Μέση Ανατολή και στις υπόλοιπες περιοχές. Άρα αυτά τα δύο πράγματα βασικά προσπαθούμε να κάνουμε. Να αποκτήσουμε μια εμπειρία και μια τεχνογνωσία και να ενδυναμώσουμε με έναν τρόπο το Δήμο, δηλαδή να δημιουργήσουμε κατάλληλες συνθήκες για την υπηρεσία, για το Δήμο, το δημόσιο φορέα, το τομέα. Αυτό που τώρα μένει στον ιδιωτικό. Δυστυχώς όλη η εμπειρία το προσφυγικό είναι στον ιδιωτικό τομέα. Με την έννοια των μη κυβερνητικών οργανώσεων και των μεγάλων διεθνών οργανώσεων. Αυτή η εμπειρία φεύγει. Δεν μένει στο δημόσιο. Και εμείς κάπως πρέπει να την πάρουμε. Έχετε δίκιο. Αυτό που λέτε είναι πολύ σημαντικό. Να μένει και σαν εμπειρία και σαν γνώση και σαν νοοτροπία και σαν τεχνογνωσία όλο αυτό το πράγμα να μένει στη χώρα. Ναι. Έτσι. Καταλαβαίνετε ότι το δημόσιο δεν μπορεί να κάνει προσλήψεις λόγω του μνημονίου και των διαδικασιών. Αυτό είναι πλήγμα. Είναι μεγάλο πλήγμα για την τεχνογνωσία και την ενδυνάμωση του δημόσιου τομέα. Χάνουμε ειδικούς, πώς να το πω. Άνθρωποι, επιστήμονες οι οποίοι αποκτούν μια εξειδίκευση. Όταν φύγουν οι οργανώσεις και οι ΜΚΟ. Δεν μπορούν να απασχοληθούν στο ελληνικό δημόσιο. Ναι. Έτσι. Ή θα φύγουν κι αυτοί μαζί και θα πάνε σε κάποια άλλη χώρα που θα έχει ανάγκη, ή θα μείνουν, ξέρετε, χωρίς εργασία και θα κάνουν κάτι άλλο. Αυτή η εμπειρία είναι πάρα πολύ κρίμα να χαθεί. Κύριε Παπαγιαννάκη. Αυτό είναι ένα άλλο πράγμα που πρέπει να κάνουμε. Ναι, ασφαλώς. Συμφωνώ μαζί σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία. Ελπίζω να την επαναλάβουμε με το καλό από Σεπτέμβρη. Βεβαίως, όποτε θέλετε. Καλό μεσημέρι. Βήμα FM 99,5. Νέο Volvo V40. Ακολούθησε το δικό σου ταξίδι. Με νέο κινητήρα 1500 κυβικών εκατοστών, με 152 ύπους και στάνταρ αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων. Για ακόμα πιο απολαυστικές διαδρομές. Νέο Volvo V40. Από 22.500 ευρώ. It's your journey. Βήμα FM 99,5. Άνοιξε το βήμα σου. Τα καλύτερα του 2016. Έκανα και μια ανάρτηση, λέω, αυτός ο εξωφυλάς της Αυγής χαραμίζεται. Δηλαδή έχει μια φωτογραφία του ελληνικού και γράφει με τεράστια γράμματα προτεραιότητα στο πράσινο. Το παιδί χαραμίζεται. Αν ήταν επί Γκέμπελς θα είχε χεστεί στο τάλιρο. Βήμα FM 99,5. Και το καλοκαίρι δεν ξέρεις ποτέ τι θα ακούσεις. When you're happy from a dream, is it hard to work out what is real? Is the real over there more vivid than here ever feels? Oh, we could love you. If you need somebody to love you, while you're looking for somebody to love. Sweet love, illumination, sweet, sweet love, elevation. Outside, fresh, shower aside, but inside alone, you'll be alright. Sweet love, illumination, sweet, sweet love, celebration. Come, reason turn, but it'll bring you. Στο Άμστερνταμ αναφέρθηκε ο κ. Λευτέρης Παπαγιαννάκης, που όντως είναι στην πρωτοπορία των κοινωνικών προγραμμάτων, έχει μεγάλη εμπειρία, όπως και σε προγράμματα ενίσχυσης των νέων, ενίσχυσης της νεανικής επιχειρηματικότητας. Το Άμστερνταμ έχει πολλά παραδείγματα ενδιαφέροντα και πρωτοποριακές ιδέες και πιλωτικά προγράμματα στο πώς μπορεί να ενταχθούν οι νέοι στην αγορά εργασίας. Και βεβαίως, επειδή η Ολλανδία είναι Ολλανδία και έχει και τα κονδύλια, ενισχύει πολύ σημαντικά τους νέους και την νεανική επιχειρηματικότητα. Είναι το θέμα που θα συζητήσουμε στη συνέχεια. Μονοπάτια επιχειρηματικότητας εδώ στην Αθήνα, όχι στο Άμστερνταμ. Προηγουμένως βλέπω και θέλω να σας το πω αυτό, βλέπω το πρόγραμμά μας αύριο, την εκπομπή του Νίκου Θρασιβούλου, 2 με 3 και 3 με 4. Έχει 2 καλεσμένους αύριο ο Νίκος Θρασιβούλου, όπως συνήθως κάνει. Στην αυριανή εκπομπή λοιπόν 2 με 3 ο Νίκος Καραθάνος, ο πολύ αγαπημένος μας ηθοποιός και σκηνοθέτης που σκηνοθετεί Όρνηθες του Αριστοφάνη στην Επίδαυρο 19 και 20 Αυγούστου. Είναι η μεγάλη παραγωγή της Στέγης Γραμμάτων και Τεχνών, για πρώτη φορά παραγωγή της Στέγης στην Επίδαυρο.
αναμένεται, πώς να σας πω, με μεγάλη αγωνία και αδημονία αυτή η παράσταση. Περιμένουμε κάτι εξαιρετικό από τον Νίκο Καραθάνο και τους θαυμάσιους ηθοποιούς που έχει μαζέψει. Έχει ένα εξαιρετικό σύνολο. Στην αυριανή εκπομπή που θα ακούσετε τον Νίκο Καραθάνο, στην εκπομπή του Νίκου Θρασιβούλου, θα ακούσετε για πρώτη φορά στο ραδιόφωνο και το τραγούδι από την παράσταση Όρνηθες. Την μουσική και το τραγούδι έχει γράψει ο Άγγελος Τριανταφύλου, που είναι και ηθοποιός αλλά και συνθέτης, και το τραγουδά η Νατάσα Μποφίλιου. Παίζει και τραγουδά στους Όρνηθες και η Νατάσα Μποφίλιου σε μουσική Άγγελου Τριανταφύλου. Θα ακούσετε το τραγούδι αυτό για πρώτη φορά αύριο στο ραδιόφωνο. Και στη δεύτερη ώρα της εκπομπής του Νίκου Θρασιβούλου, 3 με 4, ο Κωστής Μαραβέγιας με νέο δίσκο. Καλοκαίρι είναι, Κατάστρωμα ο τίτλος. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα θέματα της επιχειρηματικότητας, της νεανικής επιχειρηματικότητας κυρίως, γιατί θα μιλήσουμε για προγράμματα με γενικό τίτλο Μονοπάτια Επιχειρηματικότητας, τα οποία παρέχουν αρχική εκπαίδευση στην επιχειρηματικότητα. Είχαμε μια νέα φουρνιά που ολοκληρώνεται σήμερα. Έγινε αυτή η εκπαίδευση στο Κέντρο Ευρωπαϊκής Πληροφόρησης Europe Direct του Δήμου Αθηναίων, στην Ακαδημίας 50, που είναι το πνευματικό κέντρο του Δήμου Αθηναίων και έχει πολλές αίθουσες. Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή την κυρία Γεωργία Κωνσταντίνου, σας το προανήγγειλα, Διευθύντρια Προγραμμάτων Επιχειρηματικότητας του skywalker.gr. Κυρία Κωνσταντίνου, καλό μεσημέρι. Καλησπέρα σας, καλό μεσημέρι. Τι είναι το skywalker.gr, αυτό καταρχάς να μας πείτε? Ωραία. Το skywalker.gr είναι ουσιαστικά μια online πλατφόρμα επικοινωνίας μεταξύ των ανθρώπων που θέλουν να βρουν δουλειά, να αλλάξουν ίσως μια θέση εργασίας, είναι αν βρίσκονται εκτός αγοράς εργασίας να προσπαθήσουν να ενταχθούν σε αυτήν, και από την άλλη πλευρά όλων των επιχειρήσεων που έχουν θέσεις εργασίας τις οποίες προσφέρουν και τις αναρτούν μέσω των αγγελιών στο site μας. Είναι ένας διαδικτυακός τόπος ουσιαστικά επικοινωνίας μεταξύ των μεν και των δε. Ναι. Θα τους φέρνετε σε επαφή, ας το πούμε έτσι, σε αυτή την πλατφόρμα. Ακριβώς, τους φέρνουμε σε επαφή εδώ και 19 χρόνια ουσιαστικά στην ελληνική αγορά, σχεδόν. Ήταν πρωτοπόρα η κίνηση της διοίκησης όταν ξεκίνησε το site, γιατί μέχρι τότε δεν είχαμε στην Ελλάδα καθόλου, όσοι ψάχνουμε να βρούμε δουλειά, ψάχνουμε μόνο ουσιαστικά μέσω από τις αγγελίες, τις εφημερίδες. Ναι. Έτσι ήταν μια καινοτόμα ιδέα η οποία έχει εξελιχθεί. Και αυτή τη στιγμή πάρα πολλοί, χιλιάδες πραγματικά κοινού καθημερινά μπαίνουν στο site για να αναζητήσουν το μέλλον τους στην αγορά εργασίας. Χωρίς να είναι εθεροβάμονες. skywalker.gr. Είμαστε λίγο. Είστε εθεροβάμονες, θέλω να πω, εκείνοι που προσφεύγουν σε εσάς όμως αυτή τη διαδικτυακή πλατφόρμα, ονειρεύονται να βρουν δουλειά, αλλά έχουν και ρεαλιστικά αποτελέσματα. Κοιτάξτε, αυτό είναι μεγάλη συζήτηση και οι παράγοντες είναι πάρα πολλοί για το ποιοι ακριβώς τελικά καταλήγουν στη θέση εργασίας και ποιοι όχι. Έχει να κάνουν με σχεδιασμούς και με. Ναι. Εσείς τι feedback έχετε, τι μαθαίνετε? Κοίτα, είναι πάρα πολλά τα κριτήρια και πάρα πολλοί διαφορετικοί παράγοντες οι οποίες επηρεάζουν το πώς ένας άνθρωπος θα βρει δουλειά και τι είδους δουλειά θα είναι αυτή. Οι ανάγκες είναι τελείως διαφορετικές. Υπάρχουν κλάδοι οι οποίοι προχωράνε και έχουν άνθηση και άλλοι αντίστοιχα οι οποίοι έχουν πτώση. Άρα πρέπει και το κοινό και ο άνθρωπος σήμερα που βρίσκεται σε ένα στάδιο μετέχμιο ουσιαστικά στη ζωή του, θα πρέπει κάτι να αλλάξει με σκοπό να βρει την κατάλληλη. Πρέπει να μπορείς να αλλάζεις. Είναι μεγάλη δεξιότητα να μπορείς να αλλάζεις. Αλλά και αυτό είναι ένα πολύ καλό εργαλείο, εν πάση περιπτώσει, το skywalker.gr, που προσφέρει αυτή την επικοινωνία, αλλά προσφέρει και εκπαίδευση. Γι' αυτό να μας μιλήσετε. Αυτό είναι ουσιαστικά η δεύτερη μας δομή στην εταιρεία. Έτσι, πέρα από την βασική εμπορική δομή της επιχείρησης, γιατί δεν πάει να είναι μια εμπορική εταιρεία, υπάρχει παράλληλα στη Skywalker μια τεράστια δομή οργανωτική που ασχολείται με την παροχή προγραμμάτων, υπηρεσιών και υποστήριξης στο κοινό, το οποίο μας ακολουθεί τόσα χρόνια. Αυτή η δομή όμως έχει να κάνει με καθαρά εθελοντικό χαρακτήρα, με προσφορά και οργάνωση δράσεων που είναι δωρεάν για όλο τον κόσμο, δεν έχει καμία εμπορεύσιμη σχέση, και μέσω αυτής της δομής οργανώνονται συνεχώς και κάθε μήνα αλλά και σε μικρότερα χρονικά διαστήματα δράσεις που αφορούν είτε την επιχειρηματικότητα που μιλάμε τώρα, είτε την απασχολησιμότητα, δηλαδή να δοθούν εργαλεία και υποστήριξη ανθρώπους ώστε να αναπτυχθούν κατάλληλα για να βρουν δουλειά,
είτε πληροφορίες που αφορούν, ας πούμε, το μονοπάτι της κοινωνικής επιχειρηματικότητας. Στοχεύουμε να δώσουμε πληροφορίες και να μάθει το κοινό τι σημαίνει κοινωνική οικονομία, τι είναι αυτό το νέο μοντέλο. Που έχει δυνατότητες ανάπτυξης. Έχει δυνατότητες, γιατί σίγουρα είναι ένα καινούργιο μοντέλο επιχειρηματικότητας, όμως είναι τελείως άγνωστο στον ελληνικό χώρο, στο ελληνικό περιβάλλον. Και έτσι λοιπόν μέσα από διάφορα προγράμματα όπως της κοινωνικής επιχειρηματικότητας δίνουμε τη δυνατότητα στον κόσμο να πληροφορηθεί για το τι είναι αυτό, τι είναι η κοινωνική οικονομία και πώς ένας κοινωνικός επιχειρηματίας μπορεί να δραστηριοποιηθεί. Ναι, η φουρνιά εκπαίδευσης Ιουλίου τελειώνει σήμερα, από ό,τι βλέπω. Η φουρνιά εκπαίδευσης τελείωσε ακριβώς, μάλλον τώρα φτάνουμε στο τέλος, είμαστε στην τελευταία ενότητα. Αφορά όμως την κλασική επιχειρηματικότητα, είναι τα μονοπάτια επιχειρηματικότητας και αφορά αρχική εκπαίδευση με σκοπό να δώσει τροφή για σκέψη στο κοινό που παρακολουθεί γύρω από το θέμα που τον απασχολεί, το να δράσει επιχειρηματικά, να μπω δηλαδή στον επιχειρηματικό στίβο. Περιμένουμε τώρα το Σεπτέμβριο πάλι εκκίνηση των προγραμμάτων και τα πληροφορούνται όσοι ενδιαφέρονται στην ιστοσελίδα skywalker.gr. Και όσοι είναι εγγεγραμμένοι στο newsletter του Skywalker, συνήθως δεν χρησιμοποιούμε περισσότερο άλλους τρόπους επικοινωνίας. Όχι, αρκεί αυτό πια, πώς αλλιώς. Αρκεί πραγματικά, γιατί και στο κάθε group θα συμμετέχουν 25 άνθρωποι τη φορά, οπότε είναι αρκετό το κοινό το οποίο ενδιαφέρεται και προσπαθεί κάθε φορά να μπει στο group. Ο στόχος μας είναι κάθε μήνα να δημιουργούμε τέτοιες δράσεις και το κάνουμε. Το χαρακτηριστικό είναι ότι προσπαθούμε και βρίσκουμε συνεργάτες, ανθρώπους και χώρους όπως τώρα το Europe Direct, όπου μας φιλοξενούν ουσιαστικά, μας υποστηρίζουν, μας δίνουν το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πληροφόρησης του Δήμου Αθηναίων. Το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πληροφόρησης του Δήμου Αθηναίων. Έχουμε υλοποιήσει μέχρι τώρα 2 προγράμματα εδώ, και το κοινωνικής επιχειρηματικότητας αλλά και το μονοπάτι επιχειρηματικότητας. Στοχεύουμε και φιλοδοξούμε και σε μεγαλύτερη συνεργασία στο μέλλον. Είναι πραγματικά χώρος που προσφέρει επικοινωνία για οτιδήποτε συμβαίνει στην Ελλάδα σε πολλούς τομείς, όχι μόνο στην επιχειρηματικότητα, στην εκπαίδευση γενικότερα από όσο ξέρω, και πραγματικά είναι ένας χώρος που μας έχει υποστηρίξει πάρα πολύ και το ευχαριστούμε πολύ. Ωραία. Σας υποστηρίζουμε και με τη φιλοξενία στην εκπομπή αυτή Ελλάδα-Ευρώπη σε 60 λεπτά. Κύριε Κωνσταντίνο, πολύ σας ευχαριστώ για τη συνομιλία. Εγώ σας ευχαριστώ. Εύχομαι καλό καλοκαίρι και επανάληψη εργασιών και ευδοκίμηση εργασιών από το Σεπτέμβριο. Από το Σεπτέμβριο κάθε μήνα. Ναι. Να είστε καλά. Να είστε καλά και Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, η εντολή εδόθη στο αδιάφθορο μηχάνημα και σε πολύ λίγο θα έχουμε τους 3 τυχερούς ή 3 τυχερές ή τυχερούς και τυχερές μαζί που θα κερδίσουν το βιβλίο της Έλενας Φεράντε, η υπέροχη φίλη μου, από τις εκδόσεις Πατάκη. Ένα σύγχρονο αριστούργημα, πολύ αγαπημένο βιβλίο, best seller παγκόσμιο. Είναι το πρώτο βιβλίο της τετραλογίας της Νάπολης. Γιατί ναι, στην Νάπολη, αυτή ήταν η λέξη κλειδί που ζητούσαμε, στην Νάπολη εκτελήσεται η υπόθεση και αυτού του βιβλίου, η υπέροχη φίλη μου, και όλων των υπόλοιπων βιβλίων της τετραλογίας. Είναι η τετραλογία της Νάπολης, της Έλενας Φεράντε, τώρα και στα ελληνικά από τις εκδόσεις Πατάκη. Λοιπόν, αμέπως αμέργων, οι 3 τυχεροί μας είναι 3 τυχερές. Βρυσιίδα, γιατί όνομα ωραίο, ομηρικό. Βρυσιίδα Ντόκου, Ειρήνη Μπόμπολου, Πόπη Χαλκιαδάκη. Κορίτσια, θα πάτε να πάρετε το βιβλίο σας από τις εκδόσεις Πατάκη στην οδό Ακαδημίας 56, κοντά στην εκκλησία της Οδόχου Πηγής είναι. Ακαδημίας 56, αν θυμάμαι καλά το νούμερο, είναι οι εκδόσεις Πατάκη. Και το βιβλιοπωλείο, θα πάτε να πάρετε το βιβλίο σας. Κάλου κακού, δεν πάτε από Τρίτη. Τώρα καλοκαιράκι είναι, ας τα αφήσουμε από Τρίτη να πάτε να το πάρετε, εντάξει. Λοιπόν, θα πάρετε το βιβλίο, η υπέροχη φίλη μου, και καλοδιάβαστο.
Εμείς κάπου εδώ θα σας αποχαιρετήσουμε. Το επόμενο ραντεβού μας πια είναι αύριο το πρωί 8 με 10 και την Κυριακή 8 με 10 και όλη την ερχόμενη εβδομάδα 8 με 10. Θερινόν πρόγραμμα, έτσι, με θερινή περιβολή. 8 η ώρα αύριο, να είστε καλά, να είμαστε καλά, θα τα πούμε. Γεια χαρά.